Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα της κρίσης. Οπα! Όπα. Τα πράγματα δεν είναι και τόσο απλά στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στην Ελλάδα. Για ελάτε μαζί μου στην περιπέτεια του οικογενειακού γιατρού. Για πάμε. Ας συστηθούμε λοιπόν. Ονομάζομαι Βασίλειος Τούκας και είμαι ειδικευόμενος γενικής ιατρικής στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Νίκαιας από το 2016. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω μια βιωματική ματιά στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στην Ελλάδα, από την εκπαίδευση στην ειδικότητα έως και το ρόλο του οικογενειακού γιατρού. Θυμάμαι πως περίμενα την πρώτη ημέρα στην ειδικότητα. Yeah, Spider-Man and freezing full effect. You ready, Ron? I'm ready. Και πώς ήταν τελικά. And 4 years of pre-med, 4 years of med school. これはサントリーの響きだよ。高いんだからサントリーの中で一番。もっと高級な。Μέχρι τώρα η εκπαίδευση στην ειδικότητα της γενικής ιατρικής στην Ελλάδα ήταν 4 έτη και περιελάμβανε τα κάτωθι. 6 μήνες παθολογία, 3 μήνες καρδιολογία, 2 μήνες δερματολογία, 4 μήνες παιδιατρική, 4 μήνες χειρουργική, 3 μήνες ορθοπαιδική και τραυματολογία, 2 μήνες οφθαλμολογίας, 2 μήνες οριλά, 3 μήνες κοινωνική και κλινική ψυχιατρική, 2 μήνες μικροβιολογία, 1 μήνα ακτινολογία, 2 μήνες μονάδα εντατικής θεραπείας, 1 μήνα σεμινάριο επιδημιολογίας, στατιστικής και μεθοδολογίας της έρευνας, καθώς και 10 μήνες σε κέντρο υγείας. Ο λόγος που αναφέρω αναλυτικά το πρόγραμμα εκπαίδευσης είναι διότι αυτό συνδέεται άμεσα με τα επαγγελματικά δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του γενικού ιατρού, καθώς και με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Πλέον έχει ψηφιστεί νέος νόμος και η εκπαίδευση ανέρχεται στα 5 έτη και διαμορφώνεται σε 5 κύκλους. Κύκλος παθολογικού τομέα για 16 μήνες, κύκλος χειρουργικού τομέα για 8 μήνες, κύκλος μητέρας και παιδιού για 4 μήνες, κύκλος εργαστηριακού τομέα για 2 μήνες και τέλος κύκλος πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας για 27 μήνες. Παρατηρούμε έτσι μια στροφή από το νοσοκομιακό περιβάλλον στις δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, γεγονός ευχάριστο και προς τη σωστή κατεύθυνση κατά τη γνώμη μου. Μένει βέβαια να δούμε την εφαρμογή αυτού του νέου προγράμματος και να διορθώσουμε τυχόν ανομαλίες οι οποίες μπορεί να προκύψουν. Η έννοια της φροντίδας είναι πολυδιάστατη. Το κάθε άτομο διαμορφώνει μια συγκεκριμένη στάση για τη φροντίδα, ανάλογα με το κοινωνικό πλαίσιο στο οποίο μεγαλώνει, τις θρησκευτικές του πεποιθήσεις, αλλά και το πολιτισμικό περιβάλλον στο οποίο ανήκει. Ο ενιολογικός προσδιορισμός της φροντίδας από τον κάθε Έλληνα εξαρτάται από την πλευρά στην οποία ανήκει. Για τον επαγγελματία υγείας, φροντίζω σημαίνει αγαπώ. Για τον χρόνιο πάσχοντα, φροντίζω σημαίνει κατανόηση. Για τον υγιή πληθυσμό, φροντίζω σημαίνει πρόληψη. Και για τον κοινωνικά ευάλωτο άρρωστο, φροντίζω σημαίνει άγγιγμα. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η πρωτοβάθμια φροντίδα μπορεί να ανταποκριθεί στο 80 έως και 90% των υγειονομικών αναγκών ενός ατόμου καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Το 2018 κλείνουμε 40 χρόνια από τη διακήρυξη της Alma Ata για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, η οποία υιοθετήθηκε στο αντίστοιχο συνέδριο του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας το 1978. Δυστυχώς στη χώρα μας, η θέση της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας είχε υποτιμηθεί για καιρό ως απόρρια της υποχρηματοδότησης, της έλλειψης πολιτικής βούλησης, αλλά και των στρεβλωμένων αντιλήψεων για το ρόλο και τα ωφέλη της. Η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας παρέχεται στην κοινότητα από μια ομάδα επαγγελματιών, με μαέστρο το γενικό οικογενειακό ιατρό. Περιλαμβάνει επίσης νοσηλευτικό προσωπικό, οπτικούς, οδοντιάτρους, φαρμακοποιούς, κοινωνικούς επιστήμονες και άλλους, με μοναδικό στόχο την υγεία, τη φροντίδα και την εξυπηρέτηση των πολιτών. Η Ελλάδα επενδύει πλέον στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας παρά την οικονομική κρίση που την πλήττει τα τελευταία χρόνια.
Στο επόμενο κομμάτι ίσως να σας δυσκολέψω λίγο, οπότε δώστε προσοχή. Έστω ότι έχουμε ένα σύστημα με εισρωές, επεξεργασία και εκροές. Με την αλληλεπίδραση των μερών του, το σύστημα αναπτύσσει λειτουργίες που επεξεργάζονται ή μετατρέπουν αυτές τις εισρωές. Αυτή η διαδικασία επεξεργασίας αποτελείται από ένα σύνολο δραστηριοτήτων που συνθέτουν τη συνολική λειτουργία του συστήματος. Όταν τα στοιχεία και οι λειτουργίες είναι γνωστά, τότε η διαδικασία επεξεργασίας χαρακτηρίζεται ως άσπρο κουτί. Αντίθετα, όταν αυτά είναι άγνωστα, τότε χαρακτηρίζονται ως μαύρο κουτί. Σε αυτή την περίπτωση, η μελέτη, η εξήγηση και η πρόβλεψη του συστήματος στηρίζεται στην παρακολούθηση και μελέτη των σχέσεων που υπάρχουν μεταξύ των εισρωών και των εκροών του συστήματος. Επίσης, κάθε σύστημα διαθέτει μηχανισμούς ανατροφοδότησης και ελέγχου, δηλαδή feedback ή ας το θέσουμε ως audit. Είναι ο μηχανισμός του συστήματος που μεταφέρει πληροφορίες ή μηνύματα σχετικά με τις αντιδράσεις του περιβάλλοντος προς τις εκροές του. Επίσης, αποτελεί το ρυθμιστή των σχέσεων μεταξύ εκροών και εισρωών του συστήματος, έτσι ώστε να υπάρχει η απαραίτητη ισορροπία για την επιβίωσή του και με βάση τα παραπάνω αποτελεί βασική προϋπόθεση προσαρμογής του συστήματος στο περιβάλλον του. Αυτό νομίζω εννοούσε ο πρώην πρόεδρος της Wonka, ο καθηγητής Michael Kidd, όταν θυμωμένος προσπαθούσε να εξηγήσει στο ευρύ κοινό και σε κυβερνητικούς εκπροσώπους τη δουλειά που καθημερινά κάνουμε. Τι σχέση έχουν όλα αυτά με την Ελλάδα? Στην Ελλάδα, οι δομές της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας είναι αρκετές. Η βασική αδυναμία όμως του συστήματος είναι η έλλειψη διασύνδεσης μεταξύ τους. Έτσι έχουμε ιδιώτες χωρίς σύμβαση με τον ΕΟΠΗ, ιδιώτες με σύμβαση με τον ΕΟΠΗ, πρωτοβάθμιο εθνικό δίκτυο υγείας ή αλλιώς ΠΕΔΗ, περιφερειακά ιατρεία, κέντρα υγείας, υγειονομικές περιφέρειες, τομεί, τοπικές μονάδες υγείας δηλαδή, τακτικά εξωτερικά ιατρεία δευτεροβάθμιων και τριτοβάθμιων νοσοκομείων, καθώς και κοινωνικά ιατρεία και μη κυβερνητικές οργανώσεις που και αυτές παίζουν το ρόλο τους στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Ο ρόλος του οικογενειακού ιατρού είναι ένα φλέγον και επίκαιρο ζήτημα με πολλές προεκτάσεις. Ας ακούσουμε όμως τον πρόεδρο Ρούσβελτ τι είχε να πει το 1940. The President of the United States dedicates the National Institute of Health in Bethesda, Maryland. Neither the American people nor their government intend to socialize medical practice any more than they plan to socialize industry. In American life, the family doctor, the general practitioner, performs a service which we rely upon and which we trust as a nation. Εγώ θα μείνω σε αυτό που λέει η καρδιά μου. Ότι δηλαδή ο οικογενειακός γιατρός είναι ο γενικός γιατρός. Είναι αυτός ο γενικός γιατρός που είναι ο σύμμαχος και ο συνοδοιπόρος του πολίτη στην πρόληψη, την ασθένεια, το χρόνιο νόσημα και εν τέλει δίπλα του στην κοινότητα μέχρι το θάνατό του. Εσένα, από όποια σκοπιά κι αν το βλέπεις, ποια θα είναι η δικαιολογία σου να μείνεις αμέτωχος σε αυτή την προσπάθεια? Όποια κι αν είναι, μην ξεχάσεις τη λυπητερή μουσική. Sing with me, sing for the year, sing for the laughter, sing for the